Γεια σας παιδιά, Μέγα Τόρτια εδώ. Και όπως βλέπετε, άρχισα με το δικό μας σερβερ και αποφάσισα να βγάλω βίντεο από την αρχή μέχρι που σκοτώσαμε τον Nether Dragon. Και τελικά, ενώ τράβαγα τόσα βίντεο, δεν παρατηρούσα πόσο τράβαγα και τράβηξα 130 ώρες παιδιά. Γι' αυτό συγγνώμη που είναι 30 λεπτά. Μπορούσα να το κάνω πιο μικρό, αλλά δεν γινόταν γιατί δείχνω πολύ μικρά highlights, να το πω έτσι. Γιατί τώρα εντάξει δεν μπορώ να δείξω όλο το mining 2-3 ώρες. Οπότε βλέπετε, βρήκα μια σπηλιά και έβαλα τα πράγματά μου. Προσπάθησα να πάω στη σπηλιά, αλλά τελικά δεν πήγα γιατί ήταν βράδυ και φοβόμουν. Γιατί δεν είχα ούτε armor τίποτα. Πήγα ενώ ξημόρισε στη σπηλιά και έγινε μια βλακεία που δεν το περίμενα. Δεν θα σποράρω τι έγινε, αλλά θα το δείτε τώρα σε λίγο. Τώρα αυτό πως έγινε, μην με ρωτήσετε, απλώς τρόλαρα πάρα πολύ και έχω πεθάνει πάρα πολλές φορές, αλλά δεν τις έδειχνα όλες γιατί εντάξει τώρα μόνο τα πιο wow έδειχνα που όντως από βλακιά μου. Όπως βλέπετε κάνουμε ένα λίγο mining, προσπαθώ να βρω iron πράγματα, να κάνω iron armor, έκανα και ένα shield, τα basic tools, προσπάθησα να μαζέψω ό,τι μπορούσα, έκανα μια μικρή iron armor. Έκανα ένα mining πολλής ώρας για να βρω και diamonds και τελικά εκεί βγήκα και χάρηκα πάρα πολύ. Τελικά ανέβηκα πάνω γιατί βαρέθηκα, πραγματικά βαρέθηκα. Προσπάθησα να σκοτώσω λίγο αγελάδες για να έχω και leather, αλλά κόλλαγα υπερβολικά, δεν ξέρω γιατί, μην με ρωτήσετε, το έντονο χάλια. Έκοβα μετά και woods για να μπορώ να κάνω το chest room που το διάλυσα στην τελική, αλλά τέλος πάντων το δείχνω γιατί προσπάθησα πολλές ώρες να το κάνω, μην με ρωτήσετε γιατί, δεν ξέρω. Προσπάθησα να το κάνω έτσι λίγο, να βάλω τα πράγματά μου μέσα. Μετά προχώρησα να δω τι έχει γύρω γύρω. Στη τελική βρήκα σούκαρ και τα έσκαψα και βρήκα κάτι άλλα pumpkins. Στο δρόμο πήγα και βρήκα ένα villager που στη τελική κοιμήθηκα εκεί πέρα γιατί φοβόμουν θα με σκοτώσουν τα zombies γιατί δεν είχα πολύ καλή armor. Δεν ξέρω γιατί βρήκα μόνο leather armor. Πήραμε λίγο από τη φάρμα τα πράγματα και ξαναβάλα πράγματα βέβαια γιατί εντάξει δεν είμαι τόσο πολύ κακός άνθρωπος. Σκότωσα για κάποιο λόγο μόνο τις μαύρες αγελάδες, δεν ξέρω γιατί. Βρήκα μετά ένα ender portal που έχει πράγματα, τα πήρα και αυτά. Από δίπλα έχει και ένα ακόμα villager και απλώς ξαναπήρα τα πράγματα, αλλά βρήκα μόνο 2 leather. Δεν ξέρω πως γίνεται αυτό. Βρήκα και bookshelves, τα πήραμε. Και άλλα bookshelves, τα πήραμε. Και πήγα στο σπίτι. Έβαλα τα πράγματα μου στο chest. Και έφταξα ένα bed για να κοιμηθώ στο σπίτι μου. Επιτέλους μετά από τόσο καιρό. Φτιάξαμε και ένα enchant table γιατί το χρειαζόμαστε να φτιάξουμε enchants. Φτιάξαμε τα bookshelves που βρήκαμε στο villager. Και βάλαμε το sugar. Κοιμήθηκα, ξύπνησα και μαντέψτε τι έκανα. Πήγα να σώσω το παπαγάλο. Γιατί για κάποιο λόγο νομίζω αυτό ήταν δικός μου, αλλά δεν ξέρω από ποιο άλλο. Μπορεί να ήταν αυτό ο δικός μου, δεν ξέρω. Φτιάξαμε μια μικρή λίμνη. Φτιάξαμε μετά αυτό που είχα πει πριν. Σκάψαμε όλα τα chest. Κοιμήθηκα για να μπορέσω να γίνει μέρα. Φτιάξαμε λίγο enchants γιατί θα με σκότωνε zombie. Και δεν θέλω να με σκοτώσει zombie γιατί δεν έχω όρεξη να με σκοτώνουνε. Ενώ έφτανα τα chance, είπα να φτιάξω το chest room και κυριολεκτικά μου πήρε πολλή ώρα να το σκάψω. Το chest room το είχα δει νομίζω από το YouTube, άμα δεν κάνω λάθος, και μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά έκανε και λίγο inspiration από εμένα. Δεν ξέρω γιατί. Αυτοί οι villager με ερχόντουσαν κάθε φορά. Villager δεν ξέρω πώς λέγονται αυτοί, αλλά με σκοτώναν κάθε φορά και μου σπάγαν τα νεύρα. Ενώ έπαιρνα κάθε φορά woods, μου ερχόντουσαν αυτοί και με σκοτώνανε, αλλά δεν πειράζει. Δεν ξέρω γιατί έρχονταν αυτοί, δεν καταλαβαίνα γιατί, αλλά έφτανα εγώ το base μου και πήγαινα έσκαβα woods, ξανερχόμουν, πήγαινα έσκαβα woods, ξανερχόμουν. Στην τελική έσκαψα πολλά woods και ακόμα έχω νομίζω. Και εγώ έξω δεν τα έκανα με jungle woods, αλλά αυτό, ήθελα τα κανονικά woods, τα basic, τέλος πάντων. Κάναμε έτσι
το γύρω-γύρω, αλλά μετά δεν ξέρω πώς να βάλω το chest, αλλά βρήκα μετά έναν τρόπο. Βάζαμε τα chest, φανταστείτε πόσα woods πρέπει να είχα πάρει. Φτιάξαμε το chest room και στην τελική μου βγήκε πάρα πολύ ωραίο, δεν το περιμένα, δηλαδή άμα πάρετε τώρα στο βίντεο, δηλαδή μου άρεσε, ήταν ωραίο και το είδα από το YouTube, ναι μεν, αυτό δεν είναι κάτι μικρό πρόβλημα. Φτιάξαμε stairs για να περπατάω, φτιάξαμε λίγο έτσι φούρνους και chest για να μπορώ να βάζω τα πράγματά μου. Φτιάξαμε και μικρή φάρμα που στη τελική πάλι το σκάβα, δεν ξέρω για κάποιο λόγο τα φτάνω και τα σκάβω, μην ρωτήσετε γιατί. Έφτιαξα και επιτέλους το bed μου και φτιάξαμε το enchant table με τα bookshelves για να κάνουμε 30 level. Και ναι, φτιάξαμε και τα chests μας, βάλαμε τα πράγματά μας. Προσπάθησα μετά να μαζέψουμε ως iron και αυτά, γιατί ξέμεινα, πήγα δίπλα στη σπηλιά που είχε μεγάλη σπηλιά. Σκάψαμε όπως πάντα τα coal, το πιο σπαστικό πράγμα. Βρήκαμε irons, πάλι irons, παιδιά βρήκα λίγα. Πήγαμε σκοτώσω το creeper, μου σπάσει τα νεύρα. Και πήγαμε λίγο πιο μακριά και βρήκα ένα zombie spawner που μου σπάσει τα νεύρα, γιατί τα zombie είναι τα πιο σπαστικά πράγματα που υπάρχουν στο Minecraft. Βρήκαμε αυτά τα πράγματα, ξαναπήγα στο σπίτι μου. Εν στη τελική όμως πέθανα, γιατί από ό,τι βλέπετε από 11 πήγα 6 level, ναι, και δεν τραβάω βίντεο. Είχα πολύ προβλήματα, φανταστείτε δεν ακούγεται καν το Minecraft, αυτό άλλο θέμα. Μετά θα ακουστεί, γιατί το έφτιαξα πολύ πιο μετά. Βρήκαμε στη σπηλιά και βρήκαμε πάρα πολλά πράγματα. Iron, lapis και εδώ πέρα αυτό το spawner, το skeleton spawner το έκανα spawner farm, αλλά δεν τραβούσα βίντεο, είχα πάλι πρόβλημα. Πάλι βρήκαμε ένα spider spawner, diamonds, πολλά diamonds, μιλάμε 30-40 diamonds, και δεν είχα ούτε fortune, τίποτα. Αυτό δεν είναι μεγάλο πρόβλημα. Βρήκαμε πολλά, θυμάμαι. Εκείνη τη μέρα είχα χαρεί πάρα πολύ, γιατί κάθομαι 3 ώρες νομίζω στο mining και στη τελική βγήκα γιατί βαρέθηκα. Πήγα στο σπίτι, το πρώτο πράγμα που κάνεις κάθε φορά όταν βγαίνεις, γιατί είναι βράδυ, κοιμάσαι. Και ναι, βάλαμε στο φούρνο τα πράγματα να ψηθούνε, φτιάξαμε το diamond pickaxe, ένα anvil και ψάχναμε να κάνουμε 8 chance. Στην τελική έκανα κάτι basic 8 chance, είχα φτιάξει το spawner όπως είπα και δεν το τράβηξα βίντεο. Δεν πειράζει, πήγα 30 level και πήγα στο σπίτι να προσπαθήσω να κάνω 30 level 8 chance. Στην τελική δεν είχα πολλά bookshelves και νομίζω δεν μπόρεσα να κάνω. Παιδιά, εγώ το βλέπω τώρα το βίντεο και μιλάω από πίσω, να ξέρετε, γιατί δεν τραβώσα με το μικρόφωνο. Τώρα τραβάω με το μικρόφωνο, γι' αυτό το βλέπω και το μιλάω. Γι' αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο να το κάνεις αυτό. Πρέπει να θυμάμαι τι είχα κάνει. Ναι, όπως βλέπετε όμως φτιάξαμε κάποια bookshelves. Νομίζω πως φτιάξαμε 30 level. Ναι, έβαλα τα πράγματα ψηθούν. Ναι, έκανα ένα repair γιατί μου σπάσει τα νεύρα. Φτιάξαμε ένα diamond pickaxe FSC 4, πάλι το έβαλα. Δεν μου άρεσε. Σάπρεστε εμπόρευε 3. Οκ, καλά είναι. Πήγαμε πάλι στο mining και προληπτικά δίπλα στο σπίτι ήταν όλο νερό, τρύπες με νερό και αυτά, και δεν μου άρεσαν, θα τα κλείσω, δεν ξέρω γιατί. Φτιάξαμε μια σαν γέφυρα, να το πω αυτό. Φτιάξαμε πάλι chance και προσπαθώ από δίπλα να το κάνω λίγο πιο όμορφο, πιο ανοιχτό, να το ανοίξω, γιατί δεν μου άρεσε πως ήταν. Μετά προσπάθησα να κλείσω όλη τη σπηλιά για να μην φαίνεται, για να βάλω μετά νερό. Όμως πήγα, επειδή ήμουν δίπλα στο spawner, γιατί είναι κυριολεκτικά δίπλα από το σπίτι, πήγα 30 level, πήγα στο σπίτι, έκλεισα τις τρύπες, μετά dirt, κυριολεκτικά πολύ dirt έσκαψα. Και ναι, ενώ έσκαβα μέσα, ξέχασα να βάλω torches και με σκότωσε ο Enderman. Δεν πειράζει, πήραμε τα πράγματά μας, εκτός που δεν τα πήρε το zombie. Βάλαμε glasses στο chest room γιατί τα είχα ξεχάσει. Πήγα πάλι mining με τον ξαφό μου, είχε μπει και αυτός στο server και είπα να πάμε μαζί στο mining. Και εκεί βρήκαμε πολλά πράγματα από ό,τι θυμάμαι. Κάτι diamonds, κάτι glow squids, που αυτά δεν ξέρω αν είναι σπάνια. Πολλά diamonds.
και σκάψαμε λίγο obsidian για να κάνουμε το ender portal και βρήκαμε αυτό το βλακεία biome που στη τελική έγινε αυτό. Ναι, ενώ είχα νερό bucket δεν το έβαλα από εδώ, ήμουν τόσο καλός. Δεν πειράζει, πήγαμε στο σπίτι, βάλαμε τα πράγματα, φτιάξαμε το ender portal, αλλά στην τελική νομίζω φοβηθήκαμε να πούμε γιατί είχε πολλά πράγματα και ξανά ήρθαμε πίσω. Βάλαμε τα πράγματα να ψηθούν, φτιάξαμε την πρώτη diamond μας πανοπλία, νομίζω leggings και chest, και ήθελα να πάρω λίγο chicken και chips για να κάνω farm. Μου πήρε κυριολεκτικά πολλή ώρα γιατί πήγα πολύ μακριά, αλλά δεν με πήρε αυτό. Τις βρήκα, τις έφερα safe. Έφτιαξαμε και ένα μικρό farm, να το πω έτσι, γιατί στη τελική φτιάξαμε ένα σπίτι farm που πάλι το διέλυσα. Μην με ρωτήσετε γιατί το λέω πιο πριν. Σας το λέω γιατί είναι λίγο όντως ό,τι να είναι. Δεν ξέρω τι έκανα. Τραβάγα ό,τι να είναι βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Αυτό στο villager πήραμε ένα sea pickle, νομίζω λέγεται, άμα δεν κάνω λάθος, και βάλαμε name tag, αλλά εξαφανίστηκε για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω παιδιά αυτό γιατί έγινε. Παίξαμε τη μικρή μας φάρμα και δεν είχαμε φαγητό και έκανα potato farm. Έκανα λίγο έτσι ένα γρήγορο potato farm. Πήγαμε στο spawner, πήραμε 30 level και λογικά παιδιά τραβάγα χωρίς λόγο. Πώς σκόταγα το σκέλετο, δεν ξέρω γιατί. Βρήκα ένα horses και το πήρα, γιατί όχι. Πήραμε 2 αγελάδες που τις έχασα στο δρόμο. Πήρα μόνο τη μία, ξαναπήγα να την βρω και την έψαχνα κυριολεκτικά για μια ώρα. Και στη τελική τη βρήκα. Δεν ξέρω πού, αλλά μην με ρωτήσετε. Φτιάξαμε πάλι πανοπλία γιατί νόμιζα έχασα τη δικιά μου την παλιά. Νομίζω ότι την είχα αφήσει να την κάνω enchant, αν δεν κάνω λάθος. Και πήγα στο nether. Είπα, δεν πειράζει ρε, θα πούμε στο nether. Τελική νόμιζα πήγα να πεθάνω. Φτιάξαμε ένα portal για να δω πού θα με πετάξει μακριά. Στη τελική δεν μου άρεσε το biome και απλώς ξαναμπήκα στο nether για να κάνω 30 level. Φτιάξαμε ένα diamond pickaxe, το φτιάξαμε με enchant και προσπαθούμε να φτιάξουμε αυτό το farm που σας είχα πει. Και μου ερχόντουσαν αυτοί big villager, δεν ξέρω πως λέγονται αυτοί ρε φίλε, κάτι φορά ερχόντουσαν. Φτιάξαμε αυτό το farm σπίτι, να το πω. Μπορεί να καταλάβετε τι είναι. Ας τελική τα βάλω όλα μέσα και τα ξαναβγάλα, αυτό άλλο θέμα. Δεν πειράζει. Φτιάξαμε έτσι ένα μικρό farm για τα chicken, για να πάρω πολλά eggs, για να κάνουμε μεγάλο chicken farm. Για πιο μετά πήγα να σκάψουμε λίγο sand γιατί δεν είχα καθόλου sand. Τα βάλαμε στο φούρνο και βάλαμε τις αγελάδες μέσα. Τις έκανα λίγο περισσότερες για να έχουμε περισσότερες αγελάδες γιατί τις χρειαζόμαστε πάντα. Βάλαμε τα chips μέσα και για κάποιο λόγο πάλι μου ήρθαν αυτοί οι villager, νομίζω κάπως έτσι λέγονται. Φτιάξαμε τα πράγματα για να φτιάξω τη μικρή μου φάρμα που έλεγα, για να μπορέσω να πάρω τα αυγά. Βγήκαν πολλά chicken εκείνη την ώρα και είχα τρικά τη ζωή μου. Πάραμε τα glasses, φτιάξαμε ένα στο axe και πήγαμε να βρούμε μια σπηλιά να κάνουμε λίγο mining. Και βρήκα αυτή τη μικρή σπηλιά που στη τελική μου βγήκε τεράστια. Πήραμε λάπης, iron, gold, βρήκαμε ένα spawner και ξαναπήγαμε στο σπίτι. Βάλαμε τα πράγματα στο φούρνο να ψηθούν και στη τελική ξαναπήγα mining γιατί δεν μου φτάναν τα πράγματα. Και ενώ έφτανα το mining είπα να φτιάξουμε με τον ξαδερφό μου ένα μικρό τούνελ να πηγαίνει από μένα σε αυτόν και δεν το τελειώσαμε μέχρι τώρα, φανταστείτε. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω γιατί δεν το τελειώσαμε. Βάλαμε τα rails αλλά δεν τελειώσαμε το γύρω. Αυτό δεν έχει μεγάλο θέμα. Βάλαμε stones, πολλά stones για να φτιάξω αυτό το stone brick. Πήραμε και λίγα sands. Και ενώ όμως στο νερό πρέπει να βάζατε και τα glass, φανταστείτε δεν μου σπαγεί πολύ τα νεύρα. Πρέπει να χάσει ένα sponge. Φτιάξαμε ένα chill touch και μου βοήθησε μετά πάρα πολύ γιατί τη τελική έκανα επί 2 τα glass και όχι επί 3 που το είχα πριν. Και βάζα όλο χώμα για να φύγει αυτό το νερό. Μπήκε ο ξαλφός μου μέσα
Και το έδειξα ότι είχε καταφέρει. Πήγα σε αυτόν και αποφασίσαμε να πάρουμε bees. Είδα τη μικρή φάρμα του. Αν πήραμε και αυτά τα bee nest, βρήκαμε νομίζω λίγα bees, γιατί δεν ψάξαμε πολύ, αλλά δεν πειράζει. Μπήκαν τα bees μέσα. Πήγαμε λίγο στη φάρμα και κάναμε λίγο 30 level, γιατί το χρειαζόμαστε πάντα να κάνω ένα enchant. Πήγαμε και βρήκαμε fortune 3, ναι. Αλλά τελική αποφάσισα γιατί δεν έχω πέσει το enchant devil στο spawner, και αυτό έκανα. Πήγα και το έφταξα, το έβαλα εκεί πέρα για να κάνω περισσότερο πιο γρήγορα τα enchants και να μην παίρνω ερχόμαι, γιατί είναι πολύ μεγάλος ο δρόμος. Ενώ πήγαινα 30 neves, αποφάσισα να κάνω enchants. Φτιάξαμε ένα down leggings protection 3, protection 4, boots, ένα power 3 bow και άλλο ένα infinitive bow και τα ενώσαμε. Στην τελική έκανα power 4, flame και infinitive, δεν ξέρω πως γίνεται αυτό. Περιμέναμε πόση ώρα για να σπονάρουν αυτοί οι skeletons και φτιάξαμε ένα καλό sword για να πάμε mining πάλι, γιατί δεν είχαμε πάλι iron, τίποτα, τα είχα χρησιμοποιήσει όλα. Όπως πήγα στην σπηλιά βρήκα κάτι coals, irons, lapis, όπως πάντα redstone που τα συχαίνομαι, gold, πολλά diamond για κάποιο λόγο. Άμα πατρίσετε με το fortune 3 βρίσκεις προβολικά γρήγορα. Αυτά τα crystals, πάλι diamonds και ξαναβγήκαμε στο servers. Πήγαμε στο σπίτι μας, φτιάξαμε ένα diamond pickaxe, δηλαδή τα κάναμε λίγο πιο repaired, γιατί εντάξει τα σπάγανε. Φτιάξαμε το πρώτο μας diamond axe, βάλαμε τα πράγματα να ψηθούνε. Φτιάξαμε και το diamond shovel μας και μας πόναρε αυτός πάλι villager, που στη τελική βρήκα cherry sapling. Δώσαμε κάτι γάλατα για να μπορέσω να τα πάρω και ένα νερό. Πήραμε αυτό γιατί νομίζω μου άρεσε πάρα πολύ τα boots του. Φτιάξαμε το diamond helm μας και πήγαμε να το κάνουμε enchant και μου βγήκε πολύ καλό enchant, δεν το περίμενα. Και φτιάξαμε και το axe βέβαια. Βρήκαμε ένα trigger και που το ονόμασα λάθος, αλλά αυτό άλλο θέμα και μου σπάσει στα νεύρα, γιατί το κυνηγάς και δεν ερχότανε. Το ονόμασα, το άφησα και για κάποιο λόγο σκέφτηκα να σκάψω τα δέντρα από δίπλα μου και να κάνω ένα ωραίο zoo φάση. Φτιάξαμε και λίγο το γύρω για να φτιάξω ένα waterfall, το είχα σκεφτεί έτσι, και να φτιάξω περισσότερα πράγματα. Σκάψαμε, όπως το είπα, τη φάρμα που δεν μου άρεσε καθόλου γιατί ήταν πολύ μικρή στη τελική. Φτιάξαμε το ωραίο waterfall, πολύ μου άρεσε πως το είχα φτιάξει. Ενώ ήταν με το base μου και μου άρεσε πάρα πολύ, στη τελική βγήκε τέλειο. Για μένα τώρα, στο καθένα δεν ξέρω αν μας άρεσε. Φτιάξαμε μια γέφυρα από την άλλη μεριά, γιατί θα φτιάχνα εκεί ένα creeper farm. Το θυμάμαι από τότε που το φτιάξα αυτή την γέφυρα, το είπα θα φτιάξω εκεί creeper farm. Φτιάξαμε τα trails μετά από πόσο καιρό, γιατί πρέπει να είχα πολύ iron, και είπα να το κάνω δεξιά αριστερά stone bricks για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, και ήμουν σίγουρος ότι το είχα τελειώσει, όμως ναι, δεν το έχω τελειώσει ποτέ, δεν πειράζει. Φτιάξαμε ένα καλύτερο pickaxe. Με ερχόταν κάθε φορά Infinity 4, δεν ξέρω γιατί. Φτιάξαμε το diamond pickaxe μας και φτιάξαμε έτσι ένα σπιτάκι, να ξέρω ότι από εκεί θα πηγαίνω στο σαλφό μου, γιατί για κάποιο λόγο δεν το βρίσκα. Και μου βγήκε πολύ ωραίο, δεν ξέρω γιατί, μου άρεσε. Ήταν σχετικά basic. Αποφάσισα μετά να φτιάξω, όπως είχα πει, το zoo, που έσκαψα πολλά δέντρα, παιδιά, δεν φανταστείτε πόσα δέντρα. Θα τα έκαιγα σε κάποια φάση, αλλά λέω τα χρειάζομαι τα woods. Φτιάξαμε το μικρό zoo μας, που στη τελική θα το ξαναφτιάξω στο επόμενο βίντεο. Θα μου πείτε ιδέες. Βρήκαμε και wolves στον δρόμο και για κάποιο λόγο τα έκανα πολλά. Και έβαλα το horse μου, έβαλα τους παπαγάλους και κυριολεκτικά μου σπάσει τα νεύρα, γιατί όλοι πετάγανε. Δεν ξέρω γιατί, μην με ρωτήσετε. Με το ζώο τους έβαλα. Έβαλα και το tiger μου
Και πριν βάλω αυτό το βίντεο, έφταξα τον ήχο πίσω και ακούγεται το Minecraft. Ναι. Παιδιά, έφταξα και όπως είπα το Chicken Farm που μου πήρε πολλή ώρα, γιατί στο 21 είναι διαφορετικά. Προσπάθησα να δω πώς το είχα φτιάξει με αυτά τα Cherry Woods. Ψάξαμε το Ender Portal και πήγα να βρω Netherite. Ψάξαμε πολλά beds και κάναμε όπως κάνουν όλοι αυτό με το bed. Βρήκαμε κυριολεκτικά πολύ λίγα και κάνα πάρα πολύ ώρα να βρω αυτά τα netherite. Δεν ξέρω γιατί, ενώ είχα πολλά beds, βρήκα κάπου στα νομίζω 8. Δεν πειράζει όμως, εμείς προσπαθούσαμε να σκάψουμε όσο μπορούσαμε, γιατί σε κάποια φάση νομίζω όταν γύρισα από στα πίσω είχα βρει κι άλλα, γιατί δεν τα έβλεπα, δεν ξέρω γιατί. Στην τελική τα έσκαψα και βρήκα κι άλλα 2-3 στο δρόμο. Πήγα πίσω και τα έβαλα στο φούρνο, γιατί πρέπει να τα κάψεις με μότσιστε, γιατί έφτιαξα 2 netherite και στην τελική μπήκε ένα tiger που το έκρυψα μετά στο σπίτι μου, γιατί ήθελα να το φτιάξω με το άλλο. Πήγαμε ξανά πίσω και σκάψαμε κι άλλα netherite. Πήγαμε στο σπίτι και φτιάξαμε άλλο ένα. Είχαμε στην τελική 3 και έφτιαξα τα tools μου, δηλαδή το axe μου και το pickaxe μου. Βρήκα αυτό το biome, δεν ξέρω πως λέτε, και βρήκα κάποια ωραία πράγματα. Σαν πήγα στο σπίτι, γιατί παιδιά πήγα να πεθάνω και φοβόμουν. Βρήκαμε και άλλα πολλά πράγματα. Βρήκαμε πολλά gold, πάρα πολύ gold, και φτιάξαμε και το siltax και το furnace. Πήγαμε, φτιάξαμε λίγο έτσι το zoo μας, τη φάρμα να το πω έτσι, για να τα έχω πιο με τη σειρά, να ξέρω που είναι τα ζώα μου, γιατί το ένα ήταν εκεί στην άκρη, το άλλο ήταν στην άλλη άκρη, και για να μπορώ να τα κάνω breathing και να ξέρω ότι έχω τόσες cow, τόσα sheeps, να μπορώ να τα κάνω περισσότερα και να μην σκοτώνω, ξέρω εγώ, 2 sheeps και να έχω στην τελική μόνο 2, για να ξέρω ότι έχω 2, πρέπει να τα κάνω breathing. Οι παπαγάλοι όπως πάντα μου σπάγαν τα νεύρα να μπουν μέσα. Στην τελική μπόρεσα και τα βάλα μέσα, δεν ξέρω πως, έμαθα έναν κόλπο. Δεν θυμάμαι και εγώ τώρα τι είχα κάνει. Πήγα πάλι στο Nether και σκάψαμε κι άλλα netherite. Και στην τελική σκάψαμε πάρα πολλά, γιατί βρήκα υπερβολικά πολλά. Και σε κάποια φάση, δεν ξέρω τώρα μου γίνεται αυτό, βρήκα 4. Δεν ξέρω πως γίνεται αυτό. Και αποφάσισα να φτιάξω το Creeper Farm για να πάρω TNTs και για να έχω και για μετά για το Elytra. Στην τελική αυτό μου πήρε 3 ώρες. Παιδιά, το είδα το tutorial βέβαια στο YouTube. Μην νομίζετε εγώ το έβγαλα από το μυαλό μου. Όχι, το βλέπα από το YouTube. Άμα θέλετε μπορώ να σας το βάλω στο link. Πιστεύω ότι θα το έχω ήδη στο link κάτω, γιατί πρέπει να το ψάξω, γιατί αυτό το βίντεο το έκανα πριν 3 μήνες. Το βίντεο δεν θυμάμαι ποιο ήταν, αλλά είστε σίγουροι θα το έχετε κάτω στο link. Άμα θέλετε, είναι πολύ basic, δεν χρειάζεται πολλά πράγματα, δηλαδή μόνο woods και stone που να τα έχεις πάντα. Περίμενα κυριολεκτικά 1-2 ώρες για να μου πεταχτεί ένα skipper. Φτιάξαμε τα TNT μας και ξαναμπήγαμε πάλι πίσω και εκεί βρήκα σχετικά με το TNT λίγο πολλά, αλλά τα beds είναι καλύτερα, να το πω την αλήθεια. Πιστεύω ότι θα πέφτει μέσα στην λάβα τα netherite, δεν ξέρω γιατί. Το sound υπερβολικά μου σπαγεί τα νεύρα, το puff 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 που έκανα τα TNT και τα beds, και πρέπει να το χαμηλώνα γιατί τα αυτιά μου πονούσαν. Πήγα στο σπίτι και αποφάσισα να κάνω underground σπηλιά, να ξέρω ότι εκεί μπορώ να πηγαίνω για σπηλιές, γιατί χρειαζόμουν και diamonds. Πήγαμε, σκάψαμε κάποια diamonds, γιατί χρειαζόμασταν για τα netherite upgrades, για να μπορέσω να τα κάνω περισσότερα, για να φτιάξω για την πανοπλία μας. Κάναμε το head, κάναμε το legging, προσπαθούμε να φτιάξουμε και άλλα nether upgrades, φτιάξαμε το chest και τα boots μας, και πήρα την άσκηση με τα netherite upgrades. Προσπάθησα μετά να φτιάξω λίγο το chest room από μέσα, γιατί δεν ήξερα που είναι τα πράγματα. Και αποφάσισα μετά να φτιάξω ένα σπίτι από ακριβώς δίπλα, που να έχω το bed μου και να ξέρω ότι εκεί μπορώ να κοιμηθώ. Μου βγαίνει για κάποιο λόγο στην αρχή στραβά, αλλά το έφτιαξα μετά προς τη μέση και μου βγήκε πάρα πολύ ωραίο.
μου άρεσε όντως πάρα πολύ. Και αποφάσισα να πάω στο Nether και πήρα αυτή την άσκηση, δεν ξέρω γιατί. Και σκοτώνω Enderman για να πάω στο Nether Dragon για να ετοιμαστώ. Στην τελική σκότωσα πάρα πολλούς Enderman. Μου σπάγαν πολύ τα νεύρα, θα πέθαινα σε κάποια φάση. Αλλά δεν πειράζει. Πήγαμε να σκοτώσουμε τα Blaze για να πάμε Blaze Road. Και στην τελική έκανα ένα πράγμα που μου άρεσε πάρα πολύ. Έκανα end portal και προσπαθούσα να πετάξουν φωτιά για να ανάψει, γιατί δεν είχα αναπτήρα. Ναι, έξυπνος, δεν πειράζει. Μπήκα, είπα να δω αν έχει καλό biome. Στην τελική δεν μ' άρεσε καθόλου γιατί ήταν αυτό το basic. Ξαναπήγα πίσω στο Nether και πήγα στο σπίτι για να φτιάξω τα Eyes of the Ender και να βρω το Ender Portal. Κυριολεκτικά μου πήρε πολλή ώρα. Για κάποιο λόγο όταν πήγα στο Snow Biome πέταξα ένα και μου το έδειξε κάτω και δεν είχα παρατήσει ότι είχα 10. Αλλά αυτό δεν πειράζει. Με έδωσε ο ξάδερφος μου μετά. Έψαχνα κυριολεκτικά στη σπηλιά πόση ώρα να το βρω, δεν ξέρω γιατί. Πρώτη φάση ζωή μου δεν το βρίσκα και απλώς έβρισκα ό,τι άλλο ήτανε, δηλαδή spawner και έπαιρνα τα πράγματα. Τελικά το βρήκα και βρήκα αυτά τα bookshelves που πήρα τα πράγματα από μέσα γιατί θυμόμουν ότι είχε κάτι καινούριο πράγματα και απλώς τα πήραμε ό,τι είχε και βρήκα μετά από πόση ώρα, κυριολεκτικά νομίζω μετά από μισή ώρα, το Ender Portal και σκότωνα αυτά τα πράγματα που δεν ξέρω πως λόγονται, δεν θυμάμαι καν και θυμήθηκα ότι έχω μόνο 10 και κόλλαγα. Σε κάποια φάση νόμιζα ότι ένα δεν το είχα στο χέρι μου, ότι δεν φωνόταν από το lag το internet. Και είπα στον ξάδερφο μου να μπει και να μπούμε στο Ender Portal για να σκοτώσουμε το Ender Dragon. Και όπως βλέπετε κόλλαγα, δεν ήταν εύκολο. Πήγαμε, ανεβήκαμε, σπάσαμε αυτά τα πράγματα που σπάνε τα νεύρα. Πόση ώρα κάνεις να τα σπάσεις. Και προσπαθώ να σκοτώσω το Ender Dragon και έγινε. Δεν πειράζει όμως, εγώ προσπάθησα να το σκοτώσω μετά, δεν πέθανα στην τελική, ευτυχώς δηλαδή. Προσπάθησα να το σκοτώσουμε με τον bow που μου κόλλαγε πάρα πολύ το net και δεν μπορούσα να πετύχω σωστά. Αυτό που παρατηρείτε τώρα έμεινε με πολύ λίγο κυριολεκτικά και δεν μπορούσα να το πετύχω, δηλαδή προσπαθούσα με τον ξάδερφό μου, δεν είχε και bow κιόλας. Και του λέω περίμενα να κατεβεί να το χτυπήσουμε και δεν μπορούσα να το πετύχω μια φορά. Στη τελική ενώ κατέβηκε το χτύπησα και το σκοντώσαμε. Ναι παιδιά, σε κάποια φάση απλώς τρέχαμε και οι δύο για να προλάβουμε τα levers μισά πήραμε σχεδόν. Από ό,τι θυμάμαι γιατί πήρα εγώ 49 lever, κάπου εκεί πήγα και πήγα να πάρουμε το Elytra. Ψάχναμε να βρούμε αυτό το Bion, τέλος πάντων δεν θυμάμαι πως λεγότανε. Στη τελική το βρήκαμε μετά από κυριολεκτικά 2,5 ώρες. Μην με ρωτήσετε γιατί το ψάχνα τόσο πολλές ώρες, δεν ξέρω. Αυτοί ήταν οι πιο σπαστικοί, με χτυπάγανε και θα έπεφτα κάτω και θα σκοτωνόμουν. Στη τελική όμως με βοηθήσαν να πάω προς τα εκεί, σε αυτό το καράβι που μοιάζει εμένα, τώρα δεν ξέρω αν είναι καράβι ή τι είναι. Προσπάθησα προβολικά πολύ tryhard mode. Τελικά πήγα μέσα, πήρα τα πράγματα και ήταν όντως πολύ καλά. Diamond πράγματα, iron πράγματα. Και πήραμε το πρώτο μας Elytra, χάρηκα πάρα πολύ. Γύρισα πίσω, φτιάξαμε fireworks και πετούσα και είχα χαρεί πάρα πολύ γιατί το τελείωσα μετά από τελικά 1,5 μήνα που είχα φτιάξει 130 βίντεο, παιδιά. 130 βίντεο που όλα ήταν το λιγότερο μισή ώρα. Ναι, δεν πειράζει όμως, παιδιά. Ελπίζω να το έχετε δει μέχρι εδώ. Ελπίζω να ήταν βαρετό το βίντεο. Προσπαθώ να το κάνω όσο καλό highlights ωραίο γίνεται με highlights. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο γράψτε μου στα comments ό,τι θέλετε. Παιδιά, μπορώ να το κάνω και σε άλλες γλώσσες. Μπορείτε να μου πείτε τι γλώσσα μπορώ να το κάνω. Μπορώ να το κάνω στα ελληνικά, στα γερμανικά και στα αγγλικά. Γι' αυτό άμα θέλετε να το κάνω και σε άλλες γλώσσες πείτε μου, θα το κάνω, δεν έχω πρόβλημα. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο παιδιά, πατήστε ένα like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.